Ταρά! Ξέρω, δεν έχετε συνηθίσει αυτό το προφίλ τέτοιου είδους βιντεάκι, γιατί συνήθως να βάζω τις χαζομαρούλες μου και τις βεακιούλες μου, αλλά είμαι τόσο ενθουσιασμένη για το πακέτο που μόλις παρέλαβα. Κάνουμε ένα unboxing μαζί, ένα haul μαζί, δεν ξέρω αν αυτό ανήκει στην κατηγορία haul ή unboxing, είμαι και πρώτη φορά, αλλά θα το δούμε μαζί. Όσοι με ξέρουν θα καταλάβουν τον ενθουσιασμό μου για αυτή μου την παραγγελία. Πήρα και ένα μπλουζάκι για να μην νιώθω μοναξιά. Αυτό που ήθελα να πάρω. Δεν ήταν αυτό που ήθελα να πάρω. Ήταν αυτό. Zara Hair. Μπήκα προχθές στο Zara, είχα να πω πάρα πολύ καιρό. Ανοίγω τις κατηγορίες και βλέπω Zara Hair κατηγορία. Τι έχει βάλει αυτός εδώ. Μπαίνω μέσα και έχει αυτό εδώ το μαγικό σετάκι. Πάρα πολύ ωραίο και το packaging, έχω να πω. Πολύ ωραίο το κουτί. Zara Glitter in Gold. Το πήρα για τα Χριστούγεννα που μου αρέσει πάρα πολύ, που είναι όλο total black και είναι, δείτε, χρυσό όλο αυτό. Έχει 4 προϊόντα μέσα. Το πρώτο που θα σας δείξω είναι το Zara Give Me Gold Hair Makeup Gel. Ξέρω εδώ, κάνετε κάτι τέτοιο, κάτι αυτά για να το δείτε. Δεν χρειάζεται κιόλας εδώ νομίζω. Είναι χρυσό και αυτό είναι χρυσό, είναι χρυσό, είναι χρυσό. Λοιπόν, να το ανοίξουμε. Μυρίζει τέλεια. Θα κάνω μια εφαρμογή, όχι στο μαλλί, γιατί δεν πανεί. Το μαλλί όταν θα κάνω εφαρμογή τα Χριστούγεννα, γιατί το πήρα για τα Χριστούγεννα, θα σας κάνω άλλο βιντεάκι. Είναι gold. Έχω πάθει λαλαλίαση τώρα. Λαλαλίαση έχω πάθει. Η μυρωδιά, έχω και θέμα μεγάλο εγώ με τις μυρωδιές, είναι εξαιρετική. Το επόμενο είναι το Zara Give Me Glitter Hair Makeup Spray, που είναι lac. Θα σκάσω λίγο στο μαλλί μου. Και πέρα. Όχι, δεν. Δεν ξέρω, είναι και ξανθιά, αλλά να μην φανεί. Λοιπόν, να κάνω. Βλέπετε εσείς κάτι, έχω και τη μοιοπία μου εγώ. Πρέπει να κάνω zoom μετά για να το δω. Δεν ξέρω, αυτό θα το δούμε στο στενισμένο μαλλί πώς θα δείξει. Στο λουσμένο, διότι είναι άρρωστο. Α, πάντως φεύγει χρυσόσκονες. Άρα κάτι έχει αφήσει στο μαλλί. Απλά δεν είμαι σίγουρη τώρα που το λέμε, επειδή είμαι και ξανθιά. Anyways, εγώ θα το βάλω ό,τι και να γίνει. Έχει και τσιμπιδάκια, χρυσά και αυτά. Δώδεκα τσιμπιδάκια. Και το τελευταίο που υπάρχει μέσα στο κουτάκι, αυτή η χρυσή τσατσάρα, γράφει Zara πάνω, μαγαζί Zara. Πεθαίνω εγώ με όλο αυτό το gold τρελού. Όπου υπερβολή το όνομά μου από δίπλα. Όσοι με ξέρουν καταλαβαίνουν τη μεγάλη χαρά που έχω για αυτό το πακετάκι που παρέλαβα σήμερα. Νομίζω ότι θα κάνω και ένα βιντεάκι με την εφαρμογή. Πείτε μου αν θέλετε να σας κάνω βιντεάκι όταν θα κάνω την εφαρμογή του gel και του spray, γιατί είμαι άνθρωπος της υπερβολής, θα τα βάλω όλα μαζί για τα Χριστούγεννα. Τώρα αν δεν φαίνεται πολύ το δικό μου μαλλί, γιατί είμαι και ξανθιά και αυτό δεν το είχα σκεφτεί, θα κάτσω κάτω την κολλητή μου που είναι σκούρη και θα το κάνω δοκιμή εκεί για να δείτε πώς δείχνει στο ξανθό και πώς δείχνει και στο μαύρο. Βασικά μπορώ να το κάνω και τα δύο, να κάνω και σήμερα, να κάνω και στην κολλητή μου. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το πρώτο μου haul unboxing. Δεν ξέρω γιατί είμαι και νιούβη σε αυτά. Πείτε μου αυτό τώρα που ανήκει στην κατηγορία του haul ή του unboxing και ποια είναι η διαφορά τους. Το καταλάβω κι εγώ ξανθιά επιτέλους ποια είναι η διαφορά του haul με το unboxing. Ευχαριστώ πολύ. Καλές γιορτές αν δεν τα πούμε.